Οι γυναίκες εκπαιδεύουν γυναίκες. Αυτός είναι ο τίτλος της νέας δράσης που ξεκινά από το Φεβρουαρίο ο Σύνδεσμος Μελών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου και αφορά σε προγράμματα συμβουλευτικής και εναλλακτικής θεραπείας σε γυναίκες που το έχουν ανάγκη. Κυρία Παχιαδάκη, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Περισσότερες πληροφορίες αναλυτικά από εσάς για το πρόγραμμα αυτό. Σε ποιες κυρίες απευθύνεται? Απευθύνεται σε όλες τις γυναίκες που θέλουν να ενταχθούν ή να επανενταχθούν σε νέους τρόπους της δεξιοτήτων, που μπορούν να αναπτύξουν κάποιες δεξιότητες και την παροχή επαγγελματικού προσανατολισμού. Πρέπει να εξοικειώσουμε τις γυναίκες σε τεχνικές έβρεση εργασίας, να μάθουν ορισμένα πράγματα, να προετοιμαστούν για συνεντεύξεις, παραδείγματος χάρη, για να κάνουν βιογραφικά. Μιλάμε για άνεργες δηλαδή γυναίκες. Κυρίως για άνεργες και βεβαίως το δικό μας το κομμάτι κυρίως ενδιαφερόμεθα και για γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί. Ναι. Είναι δηλαδή θύματα αντικογενειακής ή αμφίλης βίας. Στην οικονομική και κοινωνική ζωή επίσης πρέπει να τους αναβαθμίσουμε ώστε να μπορούν να υλοποιήσουν πράγματα τα οποία ίσως δεν έχουν μέχρι σήμερα αντιληφθεί ή δεν ξέρουν να τα χρησιμοποιήσουν. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής όταν μιλάμε για τον αριθμό των ανέργων γυναικών, των κακοποιημένων γυναικών, θύματα ενδοοικογενειακής βίας, γυναίκες άνεργες που εντάσσονται σε κοινωνικά ευπαθείς ομάδες, γυναίκες αρχηγούς μονογονεϊκών οικογενειών, αντιλαμβάνομαι, καταλαβαίνω, βάσει αυτού που αναφέρετε και εσείς, οι γυναίκες εκπαιδεύουν γυναίκες. Μιλάμε για μεγάλο αριθμό, κυρία Παχιαδάκη. Υπάρχει ένας πρώτος αριθμός που θα μπορούσε κανείς να καταλάβει με τον αριθμό το μέγεθος του προβλήματος? Πρόβλημα πάντα υπάρχει. Αυτή τη στιγμή, επειδή μόλις κάναμε την πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος, θα το δούμε μέσα στις επόμενες μέρες στην πράξη πια, διότι βεβαίως θα πρέπει να πούμε και εδώ ότι εάν ακούν ραδιόφωνο ή αν διαβάζουν εφημερίδα θα μπορέσουν να ενημερωθούν. Ελπίζουμε ότι ξέρουμε ότι είναι μεγάλο το νούμερο αυτό. Βεβαίως εμείς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτές τις γυναίκες, τις έχουμε σε συνεδρίες, ώστε να καταφέρουμε να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Οι προθεσμίες τρέχουν, ολοκληρώνονται πού, φτάνουν πού? Ολοκληρώνονται και μέχρι τις αρχές Φεβρουαρίου, τότε που θα ξεκινήσουν τα προγράμματά μας. Αφήνουμε να περιθωρήσουν την τελευταία στιγμή, ώστε όσο γίνεται περισσότερο να ενημερωθούν οι γυναίκες, ώστε να μπορέσουν να λάβουν μέρος σε αυτές τις ομάδες. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες ξέρουν που θα σας βρουν, διότι είναι γυναίκες που δυστυχώς για εκείνες έχουν βρεθεί σε αυτή τη δύσκολη θέση που αναφέραμε πριν από λίγο. Υπάρχουν ωστόσο και γυναίκες που ανήκουν σε μία από τις άλλες κατηγορίες που προαναφέραμε. Εκείνες που θα σας βρουν, κυρία Παχιαδάκη? Θα μας βρουν πάντα στη Μερανδέλου 56, εκείνη η διεύθυνσή μας. Τα τηλέφωνα 24 21 21. Επίσης μπορούν να έρθουν οι ίδιες και από τηλεφώνου, διότι θα πρέπει να πάρουν και στα χέρια τους ορισμένα στοιχεία, που εμείς αναζητούμε ορισμένα στοιχεία, τα οποία θα μας τα δώσουν οι ίδιες. Έτσι θα έρθουν για να μπορέσουμε και εμείς να τις βοηθήσουμε, ώστε να φέρουν τα στοιχεία αυτά τα οποία εμείς χρειαζόμαστε. Βεβαίως προηγούνται οι γυναίκες θύματα οικογενειακής βίας. Ασφαλώς πάμε στις μονογονεϊκές, που είναι και αυτό ένα κομμάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Οι γυναίκες αυτές είναι μέσα στις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες και ασφαλώς μιλάμε για τις άνεργες, οι οποίες σήμερα βρίσκονται σε μια δύσκολη κατάσταση. Εμείς λοιπόν μπορούμε να τους δώσουμε εργαλεία για να μπορέσουν να πάνε παραπέρα. Αυτό επίσης που θέλω να σας πω είναι ότι εμείς κάνουμε μια εναλλακτική θεραπεία μέσα από το Art Therapy. Είναι εμείς προσπαθούμε να ανεβάσουμε, να αναδομήσουμε τη γυναίκα μέσα από έναν τρόπο που μπορεί να της δώσει τη δυνατότητα να εκφραστεί, να δημιουργήσει μέσα από τη γλυπτική, από το χορό, από τη ζωγραφική, από τα κεραμικά, από οτιδήποτε μπορούμε να τη βοηθήσουμε ώστε να βοηθηθεί
να βοηθηθεί, να δημιουργήσει να βοηθήσει τον εαυτό της περισσότερο, ώστε να αναδείξει και κάποιες ίσως δικές της δεξιότητες, τις οποίες δεν τις είχε μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Δεν σας διέκοψα και σκοπίμως, γιατί έπρεπε να υποθούν πολλά πράγματα για τα οποία πρέπει να γνωρίζουν οι γυναίκες. Σας ευχαριστώ πολύ για την βοήθεια, κυρία Παχιαδάκη. Καλό σας μεσημέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Ευχαριστώ. Γεια σας.